αγώνας ΑΕΚ Μίλαν είναι μια προσφορά του PlayStation, χορηγού του UEFA Champions League. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Μεγάλη βραδιά η απόψινή για την ΑΕΚ στην πέμπτη αγωνιστική των ομίλων του Champions League, στο παιχνίδι με την Μίλαν, σε μια εκπληκτική ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει οι φίλοι της Ένωσης που έχουν έρθει από πολύ νωρίς και πιθανότατα απόψε θα έχουμε και νέο ρεκόρ προσέλευσης για αγώνα της ΑΕΚ σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Ένα παιχνίδι με πολύ μεγάλη βαθμολογική σημασία για την Ένωση, η οποία διάγει αυτή την εποχή περίοδο εξαιρετικής φόρμας και κατάστασης. Απέναντι όμως είναι η Μίλαν, που μπορεί να μην τα πηγαίνει καλά στο ιταλικό πρωτάθλημα. Σίγουρα όμως έχει τους παίκτες κλάσης που μπορούν ανά πάσα στιγμή, έστω και αν υπάρχουν απουσίες, να πάρουν εκείνοι τους τρεις βαθμούς νίκης. Η Μίλαν, η οποία ήρθε εδώ για να καθαρίσει από απόψε την πρόκριση, να μην περιμένει στον τελευταίο αγώνα της με τη Λίλ για να οριστικοποιήσει την παρουσία της στην επόμενη φάση του Champions League, κάτι που είναι πολύ βέβαια πιθανό. Η ΑΕΚ λοιπόν, η οποία θα πρέπει να υπερβάλλει αυτόν και να φτάσει έτσι στην νίκη, στους τρεις βαθμούς που θα τη διατηρήσουν στο φινάλι των ομίλων στις Βρυξέλλες κόντρα στην Άντρελεχτ, να κυνηγά όχι μόνο την τρίτη θέση αλλά ακόμη και αυτή την δεύτερη από τη Λίλ, σε συνάρτηση βέβαια και με το αποτέλεσμα του άλλου απόψινου παιχνιδιού ανάμεσα στους Γάλλους και τους Βέλγους. Μαζί μας απόψε και ο Χάρης Κοπιτσής. Χάρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι ένας από εκείνους τους τυχερούς που είχατε παίξει κόντρα στην Μίλαν στα δύο παιχνίδια στην περίοδο προηγούμενη συνάντηση των δύο ομάδων, πάλι για το Champions League, τότε στη Νέα Φιλαδέλφια, 0-0. Πραγματικά ξέρεις εμπειρίες. Πάντα είναι νομίζω τελείως διαφορετικό το παιχνίδι να αντιμετωπίζει μια τόσο μεγάλη ομάδα, ένα τόσο ιστορικό σύλλογο. Οπωσδήποτε. Και μόνο στατιστικά να το δούμε ότι σε 12 χρόνια δύο φορές έχουμε παίξει με τη Μίλαν. Αυτό σημαίνει κάτι. Από εκεί και πέρα ένα πολύ ωραίο βράδυ για ποδόσφαιρο και μια καταπληκτική ατμόσφαιρα. Ελπίζουμε η ΑΕΚ να μπορέσει να παίξει καλό ποδόσφαιρο, να μπορέσει να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα, να ευχαριστηθεί ο κόσμος και ελπίζουμε να δούμε και ένα καλό παιχνίδι. Και να δούμε και ένα καλό παιχνίδι. Σε πολύ καλή κατάσταση η ΑΕΚ που ξεκίνησε με έτσι διστακτικά βήματα θα λέγαμε την χρονιά. Όμως δείχνει η δουλειά του Λορέντσο Σεραφέρετ σιγά σιγά να βγαίνει στο γήπεδο. Τουλάχιστον το είδαμε και στο ελληνικό πρωτάθλημα αλλά και στα παιχνίδια του Champions League τα δύο τελευταία. Ναι, πραγματικά δείχνει να βρίσκει το δρόμο της, δείχνει ότι η δουλειά που γίνεται όλο αυτόν τον καιρό δείχνει να αποδίδει και νομίζω και ότι και ο σημερινός αγώνας είναι ένας αγώνας που πραγματικά μπορεί να δείξει ότι όλη αυτή η δουλειά θα αποδώσει καθώς ένα μεγάλο αντίπαλο με τη Μίλαν, που παρόλο που δεν πάει πάρα πολύ καλά στο ιταλικό πρωτάθλημα, δεν πάβει να είναι ένας από τους μεγαλύτερους ποδοσφαιρικούς συλλόγους του πλανήτη. Λοιπόν, βλέπουμε ένα πλάνο με την καταπληκτική ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει. Νομίζω ότι θα είμαστε κοντά στις 57.000 των εισιτηρίων που έχει εκτός σήμερα η ΑΕΚ για το παιχνίδι αυτό. Σε μια γωνιά θα δείτε και 700 Ιταλούς που έχουν έρθει εδώ για να ενισχύσουν τη Μίλαν. Αλλά είναι μια καταπληκτική βραδιά που δημιουργούν οι φίλοι της ΑΕΚ. Σίγουρα κάποια στιγμή θα έχουμε την επίσημη ανακοίνωση, νομίζω ότι θα έχουμε το περίφημο sold out, έτσι και θα γίνει το νέο ρεκόρ. Ένα ρεκόρ που περιμένει να σπάσει από το 1986 σε παιχνίδι με την άλλη ομάδα του Μιλάνου, την Ίντερ. Πραγματικά καταπληκτική ατμόσφαιρα, θα θέλαμε να τη βλέπουμε πιο συχνά και, όχι μόνο σε παιχνίδια Champions League. Ελπίζουμε να μπορέσουμε να το δούμε και σε παιχνίδια του ελληνικού πρωταθλήματος. Ας το ελπίσουμε αυτό ότι θα τα καταφέρουμε κάποια στιγμή. Οι ομάδες στο κέντρο του γηπέδου για το καθιερωμένο πια κούνημα του Σεντονιού και την ύμνο του Champions League. Αυτές ήταν λοιπόν οι δύο ομάδες. Είδατε αρκετά πρόσωπα τα οποία θα μας απασχολήσουν στο απόψινο παιχνίδι. Ένας από αυτούς είναι ο Νίκος Λιμπερόπουλος, ο οποίος έχει κάνει εδώ σε αυτό το γήπεδο κόντρα στον Αντσελότη ένα καταπληκτικό παιχνίδι με τη φανέλα του Παναθηναϊκού, βέβαια, όταν είχε κερδίσει τη Γιουβέντους με 3-1. Και ελπίζουν οι φίλοι της ΑΕΚ ότι απόψε θα καταφέρει να το επαναλάβει. Καθιερωμένες κεραυνές από τους 22 ποδοσφαιριστές. Thank you.
διαιτητής της συνάντησης ο Ολλανδός ο Έρικ Μπράχμαρ, 40χρονος μάνατζερ κλιματοοικονομικών υπηρεσιών εδώ. Θα σφυρίξει απόψε το παιχνίδι, είχε σφυρίξει και το παιχνίδι του Ολυμπιακού της Χτάρμ με τους Ερυθρόλευκους το 2-2. Η Μίλαν, η οποία η παράδοση λέει ότι δεν κερδίζει στην Αθήνα, αλλά δεν χάνει βέβαια κιόλας. Θα ελπίσουμε ότι θα διατηρηθεί η παράδοση και απόψε και η ΑΕΚ θα καταφέρει να πετύχει και ένα γκολ και να πάρει τρεις βαθμούς πολύτιμους και για την ίδια και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Σέντρα για την ΑΕΚ και εστία θα διαλέξει η Μίλαν με τον Πάολο Μαλτίνι μετά το στρίψιμο του νομίσματος. Νομίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι σε πολύ λίγο να δούμε και τις ενδεκάδες απόψινές επιλογές των δύο προπονητών. Να λοιπόν και η σύνθεση για την ΑΕΚ με τον Σορεντίνο, τον Τσιρίλο, ο οποίος θα παίξει στα δεξιά. Μαντούκα, Τζορτζόπουλος, Παπασταθόπουλος. Βλέπετε και την διάταξη. Δέλας, Τζορτζόπουλος, Ζήκος, Έμερσον, Τόζερ, Μαντούκα, Λιμπερόπουλος και Σέζαρ. Η 11 για τον Σέρα Φερέρ, θα πούμε στη συνέχεια τις πολλές απουσίες. Και η 11 για την Μίλαν. Προσέξτε εδώ τον Αλεσάνδρο Κωστακούρδα, ο οποίος γράφει απόψε ιστορία. Γίνεται ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής που έχει αγωνιστεί ποτέ στην διοργάνωση, ηλικία 40 χρόνων. Και ημερών 211 ημερών είναι 94 ημέρες μεγαλύτερος από τον Βερλίντεν της Μπρίτζ που είχε το ρεκόρ αυτό από το 2003. Πύρλο, Μπρόκι, Ζέντορφ, Κακά στο κέντρο, Λιβέρα και Ιντζάγκη, άμυνα με Σίμιτς, Κωστακούρτα, Μαλτίνι, Μπονέρα και τον Ντίντα στα δοκάρια. Υπάρχουν αρκετές απουσίες και για τις δύο ομάδες, θα τις δούμε αμέσως με την πρώτη ευκαιρία, ενώ ο Μαλτίνι εδώ πιέστηκε και παραχωρεί το πρώτο κόρνερ για την ΑΕΚ που ξεκινάει πολύ δυνατά. Τελείο Τόζερ. Η κεφαλιά από τον Δέλα πάνω από την εστία του Ντίντα. Πρώτη καλή στιγμή για την ΑΕΚ. Με τον Τραϊνό Δέλα αφύλακτο να πιάνει την κεφαλιά, όμως η μπάλα να περνάει πάνω από την εστία του Βραζιλιάνου. Είναι πολύ θετικό να ξεκινήσει έτσι η ΑΕΚ με μια καλή φάση, να μπορέσει να πάρει και η ψυχολογία του παιχνιδιού, να πάρουν και την ψυχολογία όλοι οι ποδοσφαιριστές και ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι. Η Μίλαν, η οποία είδε χθες στην τελευταία προπόνηση να παθαίνει ένα μικρό τραύμα στους προσαγωγούς και ο Καφού, προσθέθηκε λοιπόν στη λίστα των τραυματιών μαζί με τους Καλάντζες, Τζίνιο, Παβάλι, Γατούζο και Νέστα. Αρκετές οι απουσίες γι' αυτό στην αρχική ενδεκάδα, Κωστακούρτα και Μαλτίνι, όπως και ο Σίμιτς με τον Μπονέρα. Από την άλλη πλευρά, όπως είναι γνωστό, η ΑΕΚ δεν έχει στο δεξιά άκρο της άμυνας τον Νίκο Γεωργιά, τραυματίστηκε. Επιλογή λοιπόν απόψε είναι να παίξει ο Τσιρίλο εκεί με τον Παπασταθόπουλο που έκανε πολύ καλό παιχνίδι κόντρα στην Λίλ να είναι δίπλα στον Τραϊανό Δέλα. Προσπάθεια με τον Μπρόκι και ο Έμερσον που θα βγει πρώτος πάνω στην μπάλα. Ο Μπρόκι με τον Πύρλο θα περάσει από τα δεξιά. Η πρώτη προσπάθεια είναι με τον μεγάλο άσο της Μίλαν, τον Κακά από την άλλη πλευρά. Το σουτ και μπάλα είναι κόρνερ. Προσπάθεια ήταν με τον Ζέντορ, ξεκίνησε όμως από τον Κακά που βρέθηκε μόνος του στα δεξιά. Κακά, ο οποίος παρόλο που παίζει επιτελικό χαφ, κινείται και δεξιά και αριστερά στον κενό χώρο που τον ανοίγουν τα δύο συντριφόρ και μπορεί και βρίσκει καινούς χώρους και δημιουργεί επικίνδυνες καταστάσεις όπως τώρα. Θέλει ο Πύρλο και το πρώτο κόρνερ για την Μίλαν. Θα απομακρύνουν οι παίκτες της ΑΕΚ ξανά, η μπάλα στον Πύρλο. Πιέζεται και από τον Λιμπερόπουλο. Μπάλα είναι για τους Ρώσονε. Για μία ακόμη φορά η προσπάθεια από τον Κακά από τα δεξιά, ο οποίος και στο πρώτο παιχνίδι δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα. Ο Ρικάρντο Λιβέρα γυρίζει και ο Σορεντίνο σε καλή θέση διώχνει με γροθιές. Η μπάλα είναι για την Μίλαν. Καλή προσπάθεια από τον Βραζιλιάνο στο 5ο λεπτό. Yeah.
Υπάρχει και μια αλλαγή στην σύνθεση με τον Γκουρκιούφ εδώ, με το νούμερο 20 ο Γάλλος, ο οποίος πήρε τη θέση τελευταία στιγμή του Ντάριο Σίμιτς, ο οποίος έχει δηλωθεί στην ενδεκάδα, στο δεξί άκρο της άμυνας της Μίλαν. Προφανώς έγινε κάποιες ενοχλήσεις και αυτός, γι' αυτό άλλωστε αγωνίζεται ο Μπρόκι. Από την άλλη πλευρά ο Μπονέρα έχει μείνει στα αριστερά και ο Γκουρκιούφ έχει πάρει θέση στο αγωνιστικό κάρο. Συγχωρώ, ο Γκουρκιούφ ο οποίος σκόραρε και στο παιχνίδι του Μιλάνου, από τα ανερχόμενα ταλέντα του γαλλικού ποδοσφαίρου. Αγκαλιά του Τσιρίλο στην αγκαλιά του Ντίντε. Πονέρα άφησε για τον Ζέντοφ. Αργά συνέχεια από τον Σορεντίνο, ενώ στο πλάνο μας πάντα ο Νίκος Λιμπερόπουλος, μόνος του σήμερα, χωρίς τον Καπάτα και τον Πλιάτσικα, οι οποίοι δεν έχουν δηλωθεί στη λίστα της ΑΕΚ για το Champions League. Δέλας. Δεν είναι καλή συνεννόηση με τον Μαντούκα και τον Τζορτζόπουλο. Μαλτίνι. Θα πέρασει η παλιά από τον Πύρλο. Λιμπερόπουλος με τον Σέζαρ που παίζουν κοντά. Πάντα Λιμπερόπουλος καλό, τόσο με το αριστερό στη γωνία του Ντίντα πέφτει και μπλοκάρει ο Βραζιλιάνος. Δεύτερη καλή προσπάθεια για την ΑΕΚ. Μπαίνει πολύ δυνατά στο παιχνίδι. Δείτε εδώ την προσπάθεια και πάλι από τον Λιμπερόπουλο. Σε καλή θέση βέβαια ο Ντίντα. Σωστά τα αγκλαστικά μαζεύει την πάλι. Ντούκα, εξαιρετική προσπάθεια. Το άνοιγμα από την άλλη πλευρά. Τσιρίλο που έχει προωθεί κάνει και το σούτ η κόντρα πάνω στον Σέζαρ Άουτ. Κωστά Κούρτα. Ζέντοφ. Βγήκε και ο Λιβέιρα και ο Τσιρίλο να ελευθερώσει. Ζέντοφ. Κακά. Σέντρα γέννησμα για τον Ιντζάγκη σε πολύ καλή θέση και ο Σορεντίνο. Τρομερή επέμβαση για το τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Ανοίγει στη συνέχεια ο Γκουρκιούφ και χάνεται. Ο Ιντζάγκη ο οποίος βρίσκεται σε πάντα επίκαιρη θέση μέσα στην περιοχή και αν τον αφήσεις μόνο του ελάχιστα μπορεί να σου κάνει τη ζημιά. Πίσω στον Σορεντίνο. Εδώ ο Φίλιππο Ιντζάκη. Με τον Μπρόκη συμπληρώσαμε 10 λεπτά. ΑΕΚ και Μίλαν στο 0-0 με δύο καλές στιγμές για την κάθε ομάδα στο παιχνίδι. Μπρόκη. Ο Λιβέιρα βγαίνει γρήγορα, ο Δέλας από την άμυνα και ελευθερώνει. Εδώ είναι η προηγούμενη προσπάθεια. Παλιά από τον Μπονέρα. Θα περάσει ο Ιντζάκη, δείτε, μόνος του αφύλακτος. Η σπουδαία επέμβαση γρήγορα από Σορεντίνο. Από τον Μπρόκι, νέα κεφαλιά αυτή τη φορά. Δεν ανησυχεί ο Ιταλός πορτιέρο της ΑΕΚ από τον Κακάι προηγούμενη προσπάθεια.
Πάσα του Τζορτζόπουλου. Ο Τόζερ δεν είδε ότι έβγαινε από το χώρο του κέντρου εκεί ο Πύρλο για να κόψει. Σέζαρ. Πολύ δυνατή παλιά από τον Ζήκο. Άουν. Μπρόκι. Τουρκίφ βάζει το σώμα του μπροστά από τον Δέλα. Ναι, στον Μπρόκι. Λάθος μέσα στην περιοχή και πάλι ο Ιντζάκη με τον Σορεντίνο, δεύτερη φορά τον σταματάει ο Στέφανος Σορεντίνο, ο οποίος ακούστηκε το περασμένο διάστημα ότι ίσως ενδιαφέρει τη Μίλαν, κάτι που διέψευσαν οι άνθρωποι των Ρωσονέρη, αλλά τουλάχιστον απόψε σε δύο φάσεις με τον Ιντζάκη δείχνει πραγματικά πολύ μεγάλη κλάση τερματοφυλάκα. Καταπληκτικές τις επεμβάσεις, σωτήριες, αλλά νομίζω ότι με πολύ μεγάλη άνεση φτάνει τέταρτη τη Μίλαν στα πρώτα λεπτά, και αυτό δεν είναι ότι και καλύτερο. Με χαρακτηριστική άνεση θα έλεγα. Στα κούρτα για τον Μπονέρα. Ζέντοφ. Τον Κακά. Μπρόκι. Ζέντοφ. Κατοχή της μπάλας για την Μίλαν. Ζέντορφ. Έκοψε αυτή τη φορά ο Παπασταθόπουλος. Δεν πέρασε η παλιά του. Χάνεται όμως και πάλι. Κατοχή είναι για τους Ρώσονέρι. Τον Κακά και τον Ζέντορφ. Στα δεξιά για τον Γκουρκιφ. Νερός Γάλλος που αποκτήθηκε ως αντικαταστάτης του Ζέντορφ. Και το φάουλ από τον Τόζερ. Και εδώ είναι η προηγούμενη προσπάθεια με το λάθος από τον Τζορτζόπουλο. Μπονέρ. Περνάει και πάλι ο Ιντζάκη τρίτη φορά μέσα στην περιοχή. Ο Σορεντίνο πέφτει για τρίτη φορά, λέει όχι στον επιθετικό της Μίλαν, παίζει ουσιαστικά μόνος του. Εδώ διαμαρτύρθηκαν και για όσα έτσι παίχτες της ΑΕΚ. Εδώ είναι η προσπάθεια με τον Μπονέρα. Πατουνάκι από τον Ολιβέιρα μπροστά από τον Τζορτζόπουλο και η επέμβαση στη γωνία του Σορεντίνο. Τελεστήκε και αυτό το κόρνερ. Δεύτερο συνεχόμενο από την Μίλαν που πιέζει τώρα. Περάσει μέσα στην περιοχή ο Έμερσον, πέφτει με δύναμη πάνω στην μπάλα η οποία δεν απομακρύνεται πάλι σε πόδια παιχτών της Μίλαν με τον Μπρόκι, τον Μαλντίνη και τον Ζέντοφ. Ολιβέιρα. Αυτή τη φορά δεν βρήκε την μπάλα Τζορτζόπουλος και είναι out. Δεν είναι η προηγούμενη φάση με την επέμβαση από τον Έμερσον. Μπαίνει δυνατά στην φάση ο Σέζαρ. Τζορτζόπουλος, Μαντούκα. Τζορτζόπουλος και πάλι. Καλοζυγισμένη σέντρα του από την άλλη πλευρά έρχεται ο Έμερσον. Περιμένει κάποιον, Τσιρίλο το σούτι, κόντρα, η μπάλα.
δεν του κάνει το χατήρι και είδα την αντίδραση του Ιταλού καθώς ο Ντίντα απλώς παρακολουθούσε την πορεία της που είχε αλλάξει. Ξανά η προσπάθεια, πολύ ωραία, περιμένει ο Έμερσον. Σούτ από τον Τσιρίλο, ενώ εκτελέστηκε γρήγορα το κόρνερ. Άλλο ένα γέμισμα, Μαλτίνι διώχνει, περνάει μπάλα δίπλα από τον Δέλα ο οποίος να αφήνει να πάει πλάγιο για την ΑΕΚ. Λιγκερόπουλος κατάφερε να πάρει το πλάγιο. Ζήκος. Άλλο ένα γέμισμα, γυριστή κεφαλιά, χωρίς αποτέλεσμα, μακριά από τον Ολιβέιρα και ψηλά ο Ιντζάκη δεν μπορεί να συναγωνιστεί τον Δέλα. Με γρήγορος ο Ιντζάκη, χρειάζεται προσοχή εδώ. Θα φέρνουν οι παίκτες της ΑΕΚ σωστά. Τον Τόζερ που έχει γυρίσει λάθος από τον Τζόπλο που πιέστηκε πάρα πολύ από τον Πύρλο. Μαλτίνι και Ντίντα στην αγκαλιά του Βραζιλιά. Μπρόκι. Βλέπετε την κατοχή 57% για την Μίλαν και 43% για την ΑΕΚ. Ενδεικτικό το στατιστικό στοιχείο για τα πρώτα 25 λεπτά του παιχνιδιού. Πύρλο. Λανθασμένη μεταβίβαση από τον Ιταλό διεθνή άσο και ανεβαίνει ο Τσιρίλο. Έμερσον. Ζήκος. Σέζαρ. Πάντα Ζήκος. Καλό και το σούτ στην αγκαλιά του Ντίντα. Ξεθαρεύει για λίγο η ΑΕΚ και πρέπει νομίζω σιγά σιγά να ανέβει έτσι. Χρειάζεται να καθίσει ενέργειες, χρειάζεται να ανέβει λίγο από τις φυσίες γιατί παίξε πάρα πολύ μεγάλη πίεση. Και πρέπει να δούμε και κάτι επιθετικό ουσιαστικά κάτι από την ΑΕΚ γιατί έπαιζε πάρα πολύ αμυντικά. Γιωργόπουλος, ωραίο το γεμισμά του. Τον Κωστακούρτα και τον Ζέντορφ, Λιμπερόπουλος. Παίρνει το φάουλ σε πολύ καλή θέση για την ΑΕΚ. Δείτε εδώ την κίνηση από τον Λιμπερόπουλο, κάνει και την τρίπλα στον Ζέντροφ, ο οποίος σπάρει φόρα, προσπαθεί να σταματήσει, αλλά πέφτει πάνω στον παίκτη της ΑΕΚ. Ο Σέζαρ ο οποίος έχει εξαιρετικό χτύπημα αλλά και ο Λιμπερόπουλος με δύναμη έχουν πάρει φορά να δούμε ποια θα είναι η επιλογή των παικτών της ΑΕΚ. Ο Σέζαρ περνάει την μπάλα γκολ 1-0 για την ΑΕΚ, καταπληκτικό. Καταπληκτικό γκολ. Τρομερό γκολ από τον Σέζαρ και ανοίγει το σκορ για την Ένωση στο 31ο λεπτό με το εξαιρετικό αυτό χτύπημα φάουλ από τον Βραζιλιάνο. Δικαιολογημένοι οι πανηγυρισμοί στις κερκίδες εδώ του Ολυμπιακού Σταδίου για την ΑΕΚ, η οποία καθώς πέρασε την έντονη πίεση σε εκείνο το δεκάλεπτο της Μίλαν βγήκε σιγά σιγά ξανά μπροστά, δημιούργησε τις φάσεις και φτάνει εδώ στο εκπληκτικό αυτό χτύπημα φάουλ. Στη γωνία βέβαια του Ντίντα ο οποίος κινείται από την άλλη πλευρά. Αριστουργηματικά χτυπημένο το φάουλ από τον Σέζαρ και το 1-0 για την ΑΕΚ. Σορεντίνο ο οποίος κράτησε την ΑΕΚ σε τρεις φάσεις με τον Τζάκη και με απάντηση όπως το είπε Σκάρη η ΑΕΚ χρειαζόταν να ανέβει λίγο πιο μπροστά, δεν χρειαζόταν φόβος. Απέναντι στην Μίλαν προσοχή μόνο χρειάζεται και σύνεση. Βέβαια. Πέρασε τη φορτούνα με την βοήθεια του Σορεντίνο και είναι και νόμος του ποδοσφαίρου όταν χάνεις κάποια τέτοια τρίτη σίγουρα γκολ
που γεννήσουμε ήταν δεχτής. Ελπίζουμε να διατηρήσει αυτό το like. Χρειάζεται αυτοσυγκέντρωση τώρα, πάρα πολύ προσοχή για να βγει τουλάχιστον το ημίχρονο αυτό το σκορ. Μίλαν που θα ανεβάσει ακόμη περισσότερο την πίεση της με τον Ντουρκιούπ. Καλή επέμβαση. Όχι, δίνει φάουλ πάνω στον Τριζόπουλο, ο οποίος θα δει και την κίτρινη κάρτα. Εδώ ξανά, πλωμένο το δεξί πόδι, πράγματι βρίσκει τον Γάλλο. Πρώτη κίτρινη στο παιχνίδι για τον Σταύρο Τζορτζόπουλο. Προξήματα μέσα στην περιοχή του Σορεντίνο. Τελείο Πύρλο. Παλιά από τον αρχικό τον Μαλτίνι, αφύλακτος μέσα στην περιοχή. Το βάθος ο Κακά που χάνει μεγάλη ευκαιρία για την Μίλαν, καθώς τραβήθηκαν οι παίκτες της ΑΕΚ για να τον βγάλουν offside. Ο Βραζιλιάνος κατάφερε να κρατηθεί σε σωστή θέση, εδώ η κεφαλιά με την πλάτη ουσιαστικά, πάσα για τον Κακά στην γωνία. Και ξανά τον γκόλα για την ΑΕΚ με τον Σέζαρ. Και αντίδραση από τον πάγκο της Ένωσης. Τσιρίλο. Έμερσον. Σέζαρ. Ανά Έμερσον. Τόζερ. Ωραία σέντρα από τον Τζορτζόπουλο. Κεφαλιά πάρα πολύ καλή από τον Λιμπερόπουλο στην αγκαλιά του Ντίντα. Πύρλο. Τζάγκη. Και από την άμυνα. Μαλτίνι. Το pressing τώρα από τους παίκτες της ΑΕΚ που δεν δίνουν την εύκολη πάσα στους Ρωσονέρ. Αναγκάστηκε ο Μαλτίνι, όπως είδατε, να διώξει απλά την μπάλα για να έρθει η κατοχή τους κίτρινους και τον Τσιρίλο. Σιγουριά τώρα στις μεταβιβάσεις από τους παίκτες της ΑΕΚ. Δέλας και Παπασταθόπουλος. Ζήκος. Τζορτζόπουλος. Το πολύ γλυκό αριστερό πόδι του Τζορτζόπουλος κάνει και την κίνηση. Ζέντερφ βγήκε μπροστά από τον Έμερσον. Λιβέρα ζητάει κίτρινη και θα την πάρει εκείνος την κίτρινη και όχι ο αντιπαλός του. Διαμαρτυρήθηκε έντονα. Εδώ πολύ έξυπνο το σταμάτημα από τον Ζήκο. Και στον Ζήκο κίτρινη. Χρειώνεται και στον Άκη Ζήκο κίτρινη. Σωστή και αυτή. Αλλά του Δέλα δεν πέρασε. Τσιρίλο. Έμερσον. Ρόπουλος, Σέζαρ. Έγινε το 1-2.
ένα λεπτό των καθυστερήσεων, η σέντρα του στην αγκαλιά του Λιβερόπουλου, στην αγκαλιά όμως. Δίντα. Πρώτη. Σέντορ, πρώτη και πάλι. Βέιρα. Πρώτη. Εκεί εδώ, γύρισμα από τον Ιντζάγκη, Φίνιξ ο Σορεντίνο την μπάλα δίπλα από το δοκάρι του. Αντσελότη σίγουρα δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα αυτό του πρώτου ημιχρόνου. Από τον Σορεντίνο ελεύθερο κεφαλιά, ο Τόζερ πιέζει, ο Λιμπερόπουλος Τσιρίλο, το σφύριγμα είναι για την Μίλαν πάλι. Λίγο από τον Κακά, τον Πίρλο. Εκεί μεταβίβαση από τον Κώστα Κούρτα. Σφύριγμα για το πρώτο ημίχρονο με το γκολ του Σέζαρ. Η ΑΕΚ προηγείται από το 32ο λεπτό. Νομίζω ότι είναι καλό το αποτέλεσμα για το ημίχρονο. Αν εξαιρέσουμε τις φάσεις που μπορούσαμε να δεχτούμε γκολ και τις γλιτώσαμε, ελπίζουμε να αναλυθεί λίγο η απόδοση, να κρατήσουμε λίγο την μπάλα στο κέντρο και να δυσκολέψουμε λίγο τη Μίλαν για να μην δεχτούμε κάποιο γκολ που θα είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα μετά. Χρειάζεται σύνεση και προσοχή στις μεταβιβάσεις τώρα, γιατί η Μίλαν σίγουρα θα ανεβάσει την πίεση. Γιατί έχει προσφερθεί πολύ πέρα μεγάλη ποιότητα και πολύ καλή τεχνική κατάρτιση. Λοιπόν, 1-0 το πρώτο ημίχρονο, θα τα πούμε σε λίγο για την επανάληψη. Ο αγώνας ΑΕΚ Μίλαν είναι μια προσφορά του PlayStation, χορηγού του UEFA Champions League. Επιστρέψαμε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας για το δεύτερο ημίχρονο, με την ΑΕΚ να προηγείται 1-0 με τον γκολ του Σέζαρ από το 32ο λεπτό και την Μίλαν να έχει κάνει την πρώτη αλλαγή, με τον Γιάν Κουλόφσκι να παίρνει την θέση του Κώστα Κούρτα. Θα δούμε τώρα πώς θα αλλάξει και η διάταξη των παικτών της Μίλαν μέσα στον αγωνιστικό χώρο, με τον Μπονέρα να έρχεται δίπλα από τον Μαλδίνη σε ρόλο κεντρικού μπακ. Μόνο στην θέση του πάντως δεν παίζει ο Μπονέρα, που είναι δεξιός ακραίος. Μερικώς εκεί έπαιζε στην Πάρμα. Η ΑΕΚ, η οποία κατάφερε να βγάλει το ημίχρονο μπροστά στο σκορ με το υπέροχο χτύπημα φάουλ από τον Σέζαρ, είχαν προηγηθεί τρεις πολύ μεγάλες ευκαιρίες για τον Ιντζάγκη και την Μίλαν, με τις τρεις εξίσου όμως εντυπωσιακές αποκρούσεις από τον Σορεντίνο. Η ΑΕΚ που πρέπει τώρα να δείξει σύνεση και προσοχή στην πίεση σίγουρα που θα ασκήσουν οι Ρωσονέροι, με τον Γκουρκιούφ από τα δεξιά. Ο σουτ χωρίς τύχη, δίκως ο Ζέντορφ, πάλι ο Ολλανδός. Δεν θα φύγει μπάλα από την περιοχή της ΑΕΚ. Πίρλο. Κακά ήρθε από τα αριστερά στον ελεύθερο ρόλο αυτόν που έχει. Ο Έμερσον τον έκοψε. Όπως και εδώ έρχεται ο Βραζιλιάνος να βάλει την κόντρα. Η μπάλα είναι για την Μίλαν. Κακά. Κουνάκι για τον Ρικάρδο Ολιβέιρα. Ζήκος δεν ήταν καλή απομάκρυνση της μπάλας. Σέντρα τον Γιάν Κουλόφσκι. Θα δημιουργήσει τώρα αρκετά προβλήματα από την αριστερή πλευρά της, όπως επιτίθεται η Μίλαν. Μαντούκα. Θα ανακαλύψει τον Πέτσακ. Λιμπερόπουλος. Μέρσον πήρε από τον Τόζερ Σέζαρ. Θέλησε να αλλάξει παιχνίδι, δεν τα κατάφερε. Γκουρκιούφ. Ρόκι, πάντα σε ρόλο δεξιού μπακ. Offside το Φίλιππο Ιντζάκη.
Ζέντορφ. Ξανά ο Γιανκουλόφσκι. Κακά. Αριστερά τώρα ο Βραζιλιάνος. Η σέντρα του θα ρίζει αυτή τη φορά. Καϊανός Δέλλας. Μαλντίνι. Ξανά ο Γιανκουλόφσκι. Σέντρα του χαμηλή. Μπάλα στο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για την Μίλαν να ισοφαρίσει. Τον Ιντζάγκη να στέλνει την μπάλα στο δοκάρι από την εξαιρετική σέντρα του Γιανκουλόφσκι. Όπως είπαμε, η ΑΕΚ χρειάζεται και τύχη απόψε. Τσιρίλο. Δέλλας. Γιωργόπουλος. Λιβερόπουλος με τον Μπονέρα. Πιέζε ωραία ο Σέζαρ. Κατάφεραν πάντως οι παίκτες της Μίλαν να ελευθερώσουν. Γιάν Κουλόφσκι. Κακά πέρασε από τον Τσιρίλο. Ήρθε ο Παπασταθόπουλος μπροστά από τον Ιντζάγκη. Μικρός εκεί προσπαθεί με το σώμα του. Παίρνει το ο Κακά και Ιντζάγκη. Εδώ είναι η προηγούμενη προσπάθεια με την σέντρα από τον Γιανκουλόφσκι. Πολύ επικίνδυνη χαμηλά. Απλώνει το πόδι του Ιντζάγκη. Μέτρες στις κινήσεις αυτές μες στην περιοχή. Και η αντίδρασή του κατάληξε στο δοκάρι. Σορεντίνο δίνει συνέχεια στο παιχνίδι, ενώ συμπληρώσαμε 60 λεπτά. Η ΑΕΚ προηγείται πάντα 1-0. Η κεφαλιά Μαντούκα μέσα στην περιοχή. Ο Ντίτα βγαίνει και σώζει. Λιμπερόπουλος περνάει την μπάλα. Out! Πολύ μεγάλη φάση. Πρέπει να έχει δώσει φάουλ. Πολύ μεγάλη φάση για την ΑΕΚ. Δεν έχει δώσει ούτε φάουλ. Εδώ ο Λιμπερόπουλος πήρε την κεφαλιά. Δει τον Μπονέρα. Δεν μπορεί. Μπαίνει την φάση ο Μαντούκα. Ο Ντίτα βγήκε, έδιωξε συνέχεια ο Λιμπερόπουλος, δεν μας άφησε τελείωμα ο Σκονδέτης. Καθώς προσπάθησε ο Κακά, πέρασε από τον Ντίτα η μπάλα out. Εδώ τώρα θα δείτε ξανά, το λάθος από τον Μπονέρα που είπαμε δεν είναι κεντρικός αμυντικός. Μπαίνει στη φάση ο Μαντούκα, δεν κάνει κανένα φάουλο, Ντίτα διώχνει, τσιμπάει πολύ ωραία ο Λιμπερόπουλος, περνάει και από τον Μαλντίνι. Out. Μαντούκα, Γιωργόπουλος. Ωραία η παλιά του για τον Σέζαρ μέσα στην περιοχή, τσιμπάει με το αριστερό. Ντίτα. Επέμβαση πολύ μεγάλο τερματοφύλακα που έχει χτυπήσει όμως ο Βραζιλιάνος. Εδώ αξίζουν συγχαρητήρια. Πρώτος την εξαιρετική παλιά εδώ του Γιωργόπουλου. Συστημένη για τον Σέζαρ. Δείτε βραζιλιάνικα με το εξωτερικό τσιμπάει την μπάλα και πολύ μεγάλη επέμβαση από τον Ντίτα. Τεντώνει και το γόνατό του, έχει χτυπήσει για μία ακόμη φορά. Προηγούμενη προσπάθεια η ΑΕΚ που αγγίζει μέσα σε 2 λεπτά το δεύτερο γκολ. Καταπληκτική φάση θα έλεγα από όλους και από τους παίκτες ΑΕΚ αλλά και από τον τερματοφύλακα της Μίλαν. Και νομίζω ότι άμα έμπαινε εδώ το γκολ θα ήταν πάρα πολύ κρίσιμο και κομβικό σημείο. Πάλι τον Κυριακίδη. Το ο οποίος έτρεξε, βοήθησε και αυτός πάρα πολύ με τις μεταβάσεις. Τώρα θέλει ένα ακόμη μηχανάκι, ένα ακόμη καλό ανασταλτικό μέσο δίπλα στον Ζήκο για να μπορέσει και τον Έμερσον 3 καλά με την καχάφη για να μπορέσει να αντισταθμίσει την πίεση της Μίλα. Κυριακίδης. Καλό το σούτα τον Κυριακίδη στη γωνία του Ντίτα που μπλοκάρει. Λες Κυριακίδη δεν δίστασε να κάνει το σούτ από αυτός είχε το χώρο και το χρόνο να σημαδέψει. Δίντα σε καλή θέση. Γιουρκιούθ. Γάλλος δεν έχει φάνει πολύ. Άλλαξε παιχνίδι. Ιντζάγκη με τον Τζορτζόπουλο τραβιέται στα άκρα τώρα αφήνοντας τον Μποριέλο σέντερφορ.
Περνάει το σούτ άστοχο ευτυχώς για την ΑΕΚ από τον Κακά. Αφύλακτος ο Βραζιλιάνος, δεν έπιασε το σούτ όπως θα ήθελε. Δείτε εδώ. Κατεβάζει ωραία. Σούτ με το αριστερό πάνω από την Εστέ Σορεντίνο. Ξανά το σούτ το προηγούμενο από τον Κυριακίδη. Κουλόσκι. Τύρλο. Ζέντορφ. Κυνηγά τη φάση ο Μποριόλο, κάνει φάουλ στον Παπασταθόπουλο. Τώρα μπαίνει και ο Βαγγέλης Μόρας. Και αυτός που θα βγει θα είναι ο Γεωργιόπουλος. Χωρίς δεξί και αριστερό, μπακ κλασικό παίζει ΑΕΚ τώρα. Δεν ξέρω τι άλλη. Βλέπω τον Τσιρίλο να πηγαίνει στα αριστερά τώρα. Και ο Μόρας θα πέρασε στα δεξιά. Πήγε ο Τσιρίλο αριστερά και ο Μόρας δεξιά. Βγαίνει πάντως μέχρι στιγμή. Έχουμε μείνει λίγα λεπτά. Ελπίζουμε να συνεχίσει να βγαίνει αυτό. Αν και όσο πλησιάζει το τελείωμα του παιχνιδιού, θα πιέσουν όσο και περισσότερες ψηλές έντρες και νομίζω ότι χρειάζεται. Ενώ θα γίνει και αλλαγή τερματοφύλακα. Δεν μπορεί ο Ντίντα, φάνηκε στο... από το προηγούμενο, νομίζω ότι έχουν πειραχθεί το γονατό του. Φάνηκε στο διώξιμο της μπάλα, στην τρομερή απόκρουση που έκανε εδώ στην φάση αυτή που ξαναβλέπετε. Με το εξωτερικό εξαιρετικό το κτύπημα από τον Σέζαρ, πετάχτηκε με τα ακροδάχτυλα ο Ντίντα. Τζέλικο Κάλατς θα μπει. Τρίτη αλλαγή για τον Αντσελότη. Μπαίνει Αυστράλος 34. Τελικό Κάλατς. Μια επιτυχημένη παρουσία στην Περούτζια. Πήρε τη μονομάχηση, αν θέλετε, ένα φεγγάρι για την θέση του αναπληρωματικού στο Μιλάνο μαζί με τον Δημήτρη Ελευθερόπουλο. Τελικά επέλεξαν Ήρο Σονέρη, τον υψηλόσωμο. 2-2. Καλό ποχέ. Παθιά του Κακά, του Κιούθ. Ωραία ζήτη. Θα ανεβάσει πάρα πολύ την απόδοση του έθριμου. Ζέντορφ. Πύρλο. Μπονέρα στον Μπρόκι. 1-2 με τον Κριστιανό Μπρόκι να μην βγάζει σέντρα όπως θέλει. Βέλας διώχνει. Λεμπερόπουλος κανένα πλώμα βάλει σωστότερα το σώμα του εκεί με τον Μπονέρα που τον τραβάει 2 και 3 φορές. Κατάει την μπάλα. Ω, ανάποδο. Τρεις φορές που τον τραβήξει. Δεν του έδωσε και κανένα σφύριγμα ο Λάμος. Και στο τέλος εδώ καταλογίζει την παράβαση από τον Λιμπερό. Κακά. Κουλόσκι. Σέντρα του είναι φάουλ. Δεν είναι ο Ολλανδός διαιτητής. Ούτε εδώ υπάρχει φάουλ από τον Μποριέλο. Έδαφος ο Τσιρίλο. Στηρίχθηκε στην πλάτη του. Το πάρτι έχει στηθεί στις εξέδρες του Ολυμπιακού Σταδίου από τους φίλους της ΑΕΚ. 10 λεπτά ακόμη. Το 1-0 το κρατάει η Ένωση. Ένα υπερπολίτιμο 1-0, καθώς της δίνει το δικαίωμα να ελπίζει
ότι στον τελευταίο της παιχνίδι της Βρυξέλλες κοντρα στην Άντερλεχτ μπορεί να κυνηγήσει ακόμη και την δεύτερη θέση, με δεδομένο ότι η Λίλ πάει στο Μιλάνο και η Μίλαν δεν έχει εξασφαλίσει μαθηματικά με τους πρώτους. Βέβαια θα πρέπει να χάσει σήμερα 3-0 για να βρεθεί εκτός. Σίγουρα οι Ρωσομέρες θέλουν να κλείσουν με νίκη τουλάχιστον, να διασκεδάσουν την παρουσία τους όμως. Εάν επαναλαμβάνουν σε αυτά τα τελευταία 10 λεπτά, η ΑΕΚ επιδείξει την προσοχή που χρειάζεται, καταφέρει να διατηρήσει αυτό το 1-0 ή να πετύχει και κάποιο γκολ στις αντεπιθέσεις. Υψηλής τεχνικής στο σταμάτημα της μπάλας από τον Μαλδίνο. Πρώτη. Κατοχή συντριπτικά υπέρ της Μίλαν. Ο γκόλος όμως αυτό μας ασχολεί, καθώς η ΑΕΚ είναι αυτή που παίρνει το 3 βαθμούς μέχρι στιγμής με το 1-0. Ο Κακά τραπατάει μέσα στην περιοχή, ο Τζάκη βάζει και το πλάτη εκεί, τον Μποριέλο, μαζί με Σορεντίν. Τι πρέπει να προσέξουμε χάρη σε αυτά τα τελευταία πια λεπτά του παιχνιδιού εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο? Νομίζω να σε αρχίσουμε την ίδια τη συγκέντρωση με το ίδιο πείσμα, γιατί το δεύτερο μήνα θα έλεγα ότι αρχίζει από πείσμα για αποδύναμη και να κλείσουμε χώρο. Και να συνεχίσουμε να είμαστε και λίγο τυχεροί, ώστε να πάρουμε το υπερπολίτημο αυτό αποτέλεσμα. Κυριακίδης παίρνει το φάουλ. Έμερσον Σιρήλο τώρα σαν αριστερό μπακ. Όχι, αυτό που θέλησε να κάνει δεν το έπιασε. Δάλατς μάζεψε. Χέρι από τον Μποριέλο, δίνει φάουλ πάντως στον Έστριξο Παπασταθόπουλος. Κανένα φάουλ δεν υπάρχει εδώ, παρά μόνο τον Μποριέλο βάζει το χέρι του. Πύρλο γεμίζει, καθαρίζει τη φάση ο Έμερσον εντυπωσιακά. Ακουλώστε, ζέγω. Σηκώνει την μπάλα ο Πύρλο, δεν πρόκειται και να έχει πρόβλημα ο Δέλλας. Χρειάζεται προσπάθεια από τα άκρα, το Μαντούκα να βοηθήσει το μαρκάρισμα του Μπρόκη. Άλλο ένα γέμισμα, σωμωτήρι για την άμυνα, τους κεντρικούς αμυντικούς εκεί, τον Δέλλα και τον Παπασταθόπουλο. Άλλο από τον Έμερσον. Ελκούφ, ο οποίος λένε όρθιος ο Τασότη με τον Αντσελότη. Η αλλαγή η επόμενη είναι με τον Χέτεμάη στη θέση του σκόρερ του Σέζαρ για τα τελευταία αυτά λεπτά, ούτως ώστε να μπορέσει να πιέσει ακόμη περισσότερο στο κέντρο ΑΕΚ, που πρέπει να κρατήσει τώρα και να αντέξει την πίεση των τελευταίων λεπτών. Και το χειροκρότημα που το αξίζει σίγουρα ο Σέζαρ και για τον γκολ που πέτυχε, αλλά και για την συνολική παρουσία του στο παιχνίδι, θα μπορούσε να έχει πετύχει ένα ακόμη καταπληκτικό τέρμα. Στην απόκριση του τίτλου.
Και στο Πύρλο, πολύ επικίνδυνα out. Σορεντίνο, διάβασε τη φάση. Αλλά είναι για την ΑΕΚ. Τσιρίλο. Έμερσον. Περόπουλος έτσι από τον Ζέντορφ. Πρέσιν τώρα από τους παίκτες της ΑΕΚ. Μπαίνουμε στο τελευταίο τρίλεπτο. Ρόκι. Ζέντορφ. Κακά. Άλλο ένα γέμισμα στο Κιάτσαλα. Μπαλά περάσει κόρνερ. Τζάκη ζητάει να εκτελεστεί γρήγορα το κόρνερ. Κακά. Όχι, εύκολα εκεί. Φεύγει μπάλα και κυνηγάει και την φάση ο Κυριακίδης, σε και αν δεν την πρόλαβε. Δείγμα της θέλησης και του πάθους που έχουν οι παίκτες της ΑΕΚ από το παιχνίδι. Κόρνερ δίνει και πάλι ο Ολλανδός, ενώ ζητάει φάουλ ο Ζήκος. Οξύματα μες στην περιοχή, τελείο Γάλλος, με Σορεντίνο, με άλλη πλευρά. Χετεμά, εδώ υπάρχει φάουλ από τον Μπρόκι, θα πρέπει να το δώσει ο Ολλανδός, αφήνει σωστά τώρα τουλάχιστον το πλεονέκτημα. Και προσπάθεια τώρα με τον Τσιρίλο, ποιος βέβαια δεν είναι εύκολο να βγει, δεν έχει αριστερό πόδι, πρέπει να φέρει την μπάλα στο δεξί, ούτε είναι η θέση του βέβαια αυτή. Αλλά θα κερδίζουν κάποια δευτερόλεπτα ακόμα παίκτες της ΑΕΚ που αμήνονται στην εντονότατη πίεση από την Μίλαν. Λάθος τελείωσε εδώ για τους Μιλανέζους και πολύ καλό για την ΑΕΚ και επιλογή του Κακά στην αγκαλιά του Σορεντίνο. Δείτε εδώ. Να κάνει κάτι σαν σου, δεν το πιάνει καλά. Ξέρουμε συμπλήρωση το 90 λεπτό. Όλος ο κόσμος όρθιος εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο για να ενισχύσει την προσπάθεια των παιχτών του Φερέρ να κρατήσουν αυτό το υπερπολίτιμο 1-0, 4 τα λεπτά των καθυστερήσεων, 4 λεπτά αγωνίας στην προσπάθεια της ΑΕΚ να πάρει μια πολύ μεγάλη νίκη. Η ΑΕΚ που έκανε την αρχή κοντρά στην Λίλ, πήρε την νίκη που τόσο της έλειπε το Champions League και είναι πολύ κοντά να καταφέρει μια ακόμη πολύ μεγάλη επιτυχία. Ζέντορφ. Γκουρκίφ. Ζέντορφ. Κλείνουν τους χώρους του παίκτες της ΑΕΚ. Μπονέρα. Πύρλο, η σέντρα του, εύκολα για τον Σορεντίνο. Μίλαν μεγάλη ομάδα, αλλά υπάρχει και έντονη πίεση. Δείτε τον κόσμο πώς σας πρόχνει
προς τη νίκη της ΑΕΚ. Υπάρχει έντονη πίεση για την Μίλαν από τα τελευταία ανεπιτυχή της αποτελέσματα. Αντσελότη και τους παίκτες του. Τρομερή θέληση και από τους παίκτες της ΑΕΚ. Δείτε εδώ Παπασταθόπουλος. Πολύ ωραία μπροστά από τον Μποριέλο. Μποριέλο και δεν είναι το ίδιο κινητικός, ταχύς και εκρηκτικός όπως είναι ο Ριβέιρα. Νομίζω ότι εδώ δεν του έχει βγει η αλλαγή του Αντσελότη και ευτυχώς για την ΑΕΚ. Και εδώ την κεφαλιά μέσα στην περιοχή αφήνει ο Σορεντίνο. Είναι out. Όχι, corner. Νομίζω ότι η μπάλα είχε βρει τελευταία σε παίκτη της Μίλαν. Ένα ακόμη corner στα τελευταία αυτά δραματικά δευτερόλεπτα πια. Τουρκίου για τον Ζέντορφ, δεν πρέπει να τον αφήσουν να βγάλει την παλιά. Ο Έμερσον και αυτός ανέβασε πάρα πολύ την απόδοση του δεύτερου μηχρονού. Γέμισμα από τον Τουρκίου, καμία δυσκολία για τον Σορεντίνο που βγάζει και γρήγορα την μπάλα για να ανέβει η ΑΕΚ και να μην δώσει τη δυνατότητα στην Μίλαν να πάρει κατοχή και να κάνει μία ακόμη προσπάθεια. Σωστά ο Μαντούκα για τον Έμερσον. Χρειάζεται τώρα υπομονή και προσοχή να κρατήσουν την μπάλα οι παίκτες της ΑΕΚ. Έμερσον. Πήρε την μπάλα. Λιμπερόπουλος, χέρι εδώ είναι από το Μαλτίνι. Δίνει πλεονέκτημα. Ένα λεπτό ακόμη. Ένα λεπτό αγωνίας. Μόρας. Φάουλ που κέρδισε ο Μποριέλο. Εκτελέστηκε γρήγορα. Τουρκιούφ. Κακά. Όχι, προσπαθεί από πολύ μακριά. Καλή παλιά προπόνηση για τον Σορεντίνο. Εδώ δεν νικήθηκε στο πρώτο ημίχρονο από τον Ιντζάκη. Δεν μπορεί να δεχτεί τέτοιο γκολ απόψε ο Ιταλός πορτιέρο της ΑΕΚ. Αγκαλιά με μια ιστορική νίκη η ΑΕΚ. Μια νίκη που ψάχνει 35 χρόνια απέναντι σε ιταλική ομάδα και κόντρα σε μια υπερδύναμη, έναν κολοσσό του παγκοσμίου ποδοσφαίρου όπως είναι η Μίλαν. Για τους παίκτες του Λορέντσο Σέρα Φερέρ που πιστοποιούν την εξαιρετική αγωνιστική κατάσταση στην οποία βρίσκονται. Χέτε Μάη με τον Εμπρόκη. Πάλεψαν και στα 90 λεπτά οι παίκτες του Φερέρ. Όλες του επιλογές. Στο πρώτο ημίχρονο Σορεντίνο κράτησε όρθια την ομάδα σε ένα δεκάλεπτο που η Μίλαν φάνηκε να κουμπάει. Σφύριγμα της Λίκης.